Κοντεύει πια ο ρεμοπολιτικού γάμου μας η ώρα. Μένουν μονάχα 4 μέρες πρόσφερες που φέρουν τη Νέα Σελήνη. Μα πόσο αργεί να σβήσει η παλιά. Και παρατείνει τον πόθο μου, σαν μητρία κακιά. Η σαχύρα που ξεκοκαλίζει νοχελικά του εξοδημένου νέου. 4 μέρες χάνονται στη νύχτα. 4 νύχτες λιώνουν, ο καιρός ανώνυμο. Και ύστερα η Σελήνη θα πετωθεί ξανά στον ουρανό, σαν να σημαίνει δόξα. Και από ψηλά θα βλέπει, σε μνήμα στη λεβή. Τρέχα, φιλόστατε. Έχουμε γιορτή. Ξεσήκωσε τους νέους της Αθήνας. Ξύπνο το τύφασο γέλιο. Ξύπνο το πνεύμα της χαράς. Εξόρισε μακριά, στους τάφους του μελαγχολία. Δεν μας ταιριάζουν οι πλωμάτες της. Είπα τον έρωτά με το ψήφο. Και την αγάπη σου έχουμε λότσα. Μα θα σε παντρευτώ σε άλλο τόνο. Με μουσικές, θεάματα και γλέντια. Χαίρετε, Σέα. Σε αποστεύαστε. Σε ευχαριστώ, καλή Μαγεία. Πες μου, τι νέα φεύγεις. Είμαι έξω φρενών. Ήρθα να καταγγείλω το παιδί μου, την κόρη μου Ερμία. Δημήτριε, προχώρησε ένα βήμα. Συζητούν εδώ τον νεαρό. Έδωσα την κατάθεσή μου να παντρευτεί την κόρη μου. Και τούτος εδώ, προχώρησε και εσύ να με μαλίσατε. Τούτος πήρε τα μυαλά. Ναι, Ελίσανδρε, εσύ. Έκλεψες την καρδιά της και την είπα που μου οφείλει. Σε ανέδαφη μετέτρεψες και πείσμα. Γι' αυτό εκείνη και μου άποντα. Ζητώ τον αρχαίο μου προνόμιο. Αν εδώ, ενώπιον σας, αρνηθεί να παντρευτεί τον άντρα, να την παραδώσω είτε στο θάνατο, είτε σε γη. Και όπως προβλέπει ο νόμος μας, χωρίς καμία νόμο. Εσύ τι λες, Ερμία. Αν θέλεις, άκου τη συμβουλή. Τον πατέρα σου, οφείλεις να τον έχεις σαν Θεό. Την ομορφιά σου αυτός την έστησε, αυτός. Και εσύ δεν είσαι τύχος. Παρά το κέρδο από το τύπωμά του. Το ανάγλυφο ειδωλό. Και είναι πάντα στο χέρι να αφήσει την μορφή σου ή να τη σβήσει. Ο Δημήτριος είναι ένας άξιος νέος. Όπως είναι και ο Λύσανδρος. Αυτός ο ίδιος ναι. Αλλά ως προς το ένα που δεν έχει, την πατρική σου συνένεση. Μοιραία λογίζεται πιο άξιος ο άλλος. Μόνο να έβλεπε ο πατέρας μου με τα δικά μου μάτια. Μάλλον πρέπει εσύ να δεις με την δική του κρίση. Ζήτω συγγνώμη από τη χάρη σας. Δεν ξέρω που το βρήκα τόσο θράσος, ούτε αν αρμόζει καν εδώ μπροστά σε τόσο κόσμο. Εγώ να υποστηρίζω τη γνώμη μου. Όμως σας συγκετεύω. Θα ήθελα να ξέρω τι χειρότερο μπορεί να μου συμβεί αν αρνηθώ να παντρευτώ με τον Δημήτριο. Να καταδικαστεί σε θάνατο και να πεθάνει, ή να παρνηθεί στην κοινωνία των ανδρών, φορώντας ράσου μοναχής, κλεισμένη σε κατασκότεινα κοιλιά. Έτσι κι εγώ θα ζήσω άρχοντά μου, έτσι θα ζήσω και έτσι θα πεθάνω. Παρά να παραδώσω τον αθώο μου σε αυτόν εδώ τον κύριο, που στο ζυγό του δεν θέλει να υποταχθεί η ψυχή μου. Έλα, καλή μου Ερμία. Και εσύ, Λύσανδρε, πάψε να διεκδικείς αυτό που νόμα μου ανήκει. Εσένα σε έχει αγαπήσει ο πατέρας της. Πάρε σε αυτόν και σε μένα την όμορφη Ερμία. Λεβάζεις και από πάνω. Τον αγαπάω, ναι. Και ό,τι μου ανήκει με την αγάπη που του δώσω. Και τούτη ζωή μου ανήκει. Γι' αυτό την κυριότητα με πάνω της μεταβιβάζω στο Δημήτριο. Της άξιος του Μαρκοντά μου, και στο γένος και στην περιουσία. Ακριβώς στις ίδιες προοπτικές στη ζωή, όπως το Δημήτριο. Και επίσης έχω κάτι παραπάνω. Το όμορφη Ερμία με αγαπάει. Γιατί να μην στο το δίκαιο. Θα το πω εδώ ενώπιον του αυτό το ολοπρόσωπο ξεφύλλο. Ο Δημήτριος, σαν λιανής με την Ελένη, την κόρη του Μιδάνου, και αυτό το ματρεύει στον Πανκλάχη. Ομολογώ, κάτι έχει φτάσει στα αυτιά μου και ήθελα να κάνω μια κουβέντα με τον Δημήτριο και τον Αιγαία. Μα αφορτωμένος δικές μου ένδειξης μου έφυγε από το νου. Εμείς λοιπόν πρέπει να κάνουμε 3 μας μια συζήτηση κατευθείαν. Όσο για σένα, Ερμία, κοίταξε να προσαρμόσει την ορμή σου στη γνώμη του πατέρα σου. Αλλιώς, ο νόμος της Αθήνης επιτάσσει απαρεγκλήτως να θανατωθείς ή να μονάσεις. Έλα, πολύ. Πάμε. Πώς είναι τα κέφια σου, γλυκιά μου. Δημήτρη και Αιγαία, ακολουθήστε. Τρέφος μας και χαρά μας. Αγάπη μου, τι έχουν πια στα μάγουλά σου. Γιατί μαράθηκαν τόσο γρήγορα τα λόγια τους. Γιατί. Ίσως γιατί διψάνε τη βροχή από τα βροκομένα μάτια μου. Αλλή μου, από όσες ιστορίες έχω ακούσει και από τη βιβλία έχω διαβάσει, ο θρόμος αγάπης ποτέ δεν κάνει εμπόδιστος ή ανάμεσα το παιδί του αίμα. Δυστυχία, οι ευγενείς δεσμοί με τον λαό. Ή άλλο θα διέλεγαν στα εισηγηνείς τους. Κρίμα, τα γερατιά δεν δένουν τα νιάτα. Ή δεν ταιριάζαν στα χρόνια. Κόλαση. Να μας με στα μάτια. Και αν τύχει μια αγάπη ταιριαστεί, ο πόλεμος, ο θάνατος και η αρρώστια θα πέφτουν μέσα στη στρατικά του σαν λίγο φευγαλέα. Σαν ίσιο άπλεστα. Που χωρί να στραφεί μέσα στη νύχτα. Που πριν προλάβει να πει κοίτα, έχαθε μέσα στο μαύρο σκοτάδι. Τόσο γρήγορα και αυτό. Αφού λοιπόν η ειλικρινή αγάπη ποτέ δεν είναι ευτυχή, θα πει πως είναι γραμμένο από τη μοίρα. Και γι' αυτό ας υπομείνουμε τα βασανά μας. Γιατί είναι στις συνήθειες αγάπης και την ακολουθούν όπως οι σκέψεις, όνειρα, δάκρυα, στεναγμοί και ελπίδες. Ωραίο δίδαγμα. Άκουμε λοιπόν. Έχω μια θεία χείρα.
Μένει 7 λέμεις έξω από την πόλη. Έχει μεγάλη περιουσία και με αποφάσισε μόνο αυτό. Εκεί έρνει θα σε παντρευτώ. Εκεί δεν φτάνει όμως Αθήνας. Γι' αυτό, αν αγαπάς, έλα αύριο να με δεις στο δάσος. Εκεί πέρα, που έχουμε γιορτάσει το Μάη μας με τρέμει, το Μάη μας με τρέμει. Καλέ μου λύσαμε. Σε ορκίζομαι. Στο έρωτα το πιο ερωτός. Πώς θα βρω το έρωτα. Εγώ πιστίστηκα από το έρωτα τον ήρωα. Εκεί που είπες θα έρχομαι σε βρω. Κράτα το λόγο σου. Για δες, η Ελένη. Καλησπέριζω την ωραία Ελένη. Πώς και από εδώ. Με λες, ωραία. Ας μένει αυτό το ωραία. Ο Δημήτρης με σένα την μαγαίνει τέλος. Τα μάτια σου. Ωραία το χέρι. Αστερισμοί του φαίνονται λαμπροί. Και ο ήχος της φωνής σου πιο απαλός από ότι στο βοσκόπο ρεγαλός, όταν στο χώμα πρασινίζει το χορτάρι. Σαν την αρρώστια να ακολούσει χάρη και τη δική σου χάρη να ακολούσει. Τα μάτια στα μάτια μου αρνία. Και η γλώσσα τη γλυκιά σου μελωδία. Τα πλούτη είχα εγώ όλου του κόσμου, χωρίς έναν Δημήτριος δικός μου, όλα αυτά τα έδινα και να δυνόμουν. Για μια στιγμή να μεταμορφωνόμουν. Μάθαμε πως το κοιτάς, ποια δεν βάζεις και η καρδιά του εσύ εξουσιάζει. Όλο του κάνω μούτρα, αυτός εκεί. Ένα τέτοιο μούτρο μαρκή. Τον βρίζω και όλο λέει πως με αγαπάει. Μισό το κάνει. Και το που με κοιτάει. Το δείχνω μίσος και ξέρω σταλιάζει. Το δείχνω αγάπη και ιδιάζει. Δεν φταίω εγώ που τα έχει αυτό χαμένα. Την ομορφιά σου. Δώσε σε μένα. Ησύχασε. Δεν θα το ξαναδώ. Θα φύγουμε όλοι μας κι εγώ. Παράδεισος μου φαινόταν η Αθήνα πριν από τελείως να ακούσω. Αυτά τα μάγια και το έρωτα που φτάνει. Κόλαση το παράδεισο μου κάνει. Όπως τώρα δεν κρατάμε πιστρέλη. Αύριο, όταν η φίβη δει το αργυρό της πρόσωπο να καθρεπτίζεται μες στο νερό και κάθε υγρό χορταράκι να χτιστεί υγρό μαργαριτάρι, θα έχουμε αποφασίσει να φύγουμε μαζί στα σκοτεινά. Στον δάσο που εσύ κι εγώ πλαγιάζαμε μέσα στο χαμομήλι και τις καρδιές αδειάζαμε στα χείλη με ό,τι κρύβουμε πιο τρυφερό. Εκεί θα πάω το λύσανο να βρω. Να πάρουμε τον δρόμο που οδηγεί μακριά από την Αθήνα. Σε άλλη γη και σε άλλους φίλους. Λένα Μαντίου, πες μια προσευχή για μας τους δύο. Και εύχομαι τον Δημήτρη να παθήσεις. Στο τεπλάτι λύσατε, μη λησμονήσεις. Τα μάτια μας στον έρωτα σπινάζουν. Και αν τα ψάχνετε, να σκοτάσουν. Χάρηκα και απευθεία. Γεια σου, Ελένη. Και ήθελα να σε λατρέψει ο Δημήτριος όπως τον έχεις λατρέψει και εσύ. Κάποιοι ευτυχούν και κάποιοι όχι. Εξίσου ωραία με αυτή, με θεωρεί όλη η Αθήνα, αλλά τι μου θέλει. Τίποτα. Ο Δημήτριος δεν θέλει να ξέρει ότι ξέρουν οι άλλοι. Λάθος του. Θαυμάζει την Ερμία. Λάθος μου το βλέπω με λατρεία. Πράγματα ευτελή, μικρά χυδαία. Ο έρωτας τα κάνει πιο σπουδαία. Και τα μεταμορφώνει σε παλάτια. Ο έρωτας δεν βλέπει με τα μάτια, μα με το νου. Γι' αυτό πάντα τυφλό τον ζωγραφίζουν. Και ούτε έχει μυαλό για να σκεφτεί νυφάλια και να κλείνει. Φτεράκια όματος, ίσον για σύν. Γι' αυτό λένε τον έρωτα παιδί, γιατί εύκολα έχει λέξει το παιδί. Και εγώ στα αγοράκια κάνουν ζαβολιές εκεί που παίζουν στις γειτονιές, το αγοράκι ο έρωτας πατεί τον όνομα. Χωρίς να το σκεφτεί. Πρωτού δει ο Δημήτρης στην Ερμία, είχα μόνο εγώ, κι άλλη καμία. Και έπεφταν η όρκη του σαν το χαλάζι ότι για μένα ζει και δεν αλλάζει. Έφτασε όμως λίγο να τον ζώσει η ζέστη της Ερμίας για να λιώσει. Και οι όρκοι του να γίνουν βροχή. Όμως για τις Ερμίες η φυγή, εγώ θα πάω να του το πω. Και θα έρθει στο δάσος σε βρεβράδια το μάθει τρέχοντας από πίσω της. Το ευχαριστώ, εγώ θα το πληρώσω για αυτή την είδηση. Το προτιμώ. Θα είναι γλυκός ο πόνος να τον δω τον ερωτά μου και να μ' αντικρίσει. Και όταν θα πάει και όταν θα γυρίσει. Είναι όλη η κομπανία εδώ. Καλύτερα να τους καλέσεις λίγο. Έναν, όπως είναι στο χαρτί. Έχω εδώ γραμμένο το όνομα κάθε κυρίου που θεωρείται άξιο στην Αθήνα να πάρει μέρος στο έργο που θα παραστήσουμε μπροστά στο Δούκα και στη Δούκισσα τη νύχτα της μέρας του γάμου τους. Πρώτα, Πέτρο, πες μας γιατί καταπιάνετε το έργο. Έπειτα διάβαστα τα ονόματα των ηθοποιών και ύστερα να χτίσεις συμπεράσματα. Μα βέβαια. Το έργο μας είναι η
η όλος αξιοθρύνητη κομμωδία και όλος ο δημιουργός θάνατος του Πύραμου και της Θύσβης. Πολύ σπουδαίο έργο. Αν θέλετε να ξέρετε, και ξεκαρδιστικό. Και τώρα, Πέτρο, διάβασα τα ονόματα των ηθοποιών. Κύριοι, μη συνοστίζεστε. Να απαντάτε όταν σας καλώ. Πάτος Νικόλαος ο Ιφαντής. Παρόν! Πες μου το ρόλο μου, Πέτρο, και προχώρα. Εσύ, Νικόλα Επάτε, προορίζεσαι για πύραμος. Τι είναι ο πύραμος? Εραστής ή τύραμος? Εραστής που αυτοκτονεί όλα σου υποτικά σου αγάπη. Αυτό θα βγάλει πολύ κλάμα στο σανίδι. Αν το παίξω εγώ, οι θεάτες να έχουν το νου τους στα μάτια τους. Θα σηκώσω θύελες δακρύων και θα θρυλήσω όσο να είναι. Πηγαίνω παρακάτω. Αν και από τη φύση μου κλείνω περισσότερο προς τύραμος. Θα παίζα μοναδικά τον Ηρωκλή ή κάποιον άλλο ρόλο. Θα οριόμουν και θα άφριζα. Θα τα έκανα λίμπα. Βρυχόνται βράχοι στην έρημη ράχη. Της νύχτας η μάχη γκρεμίζει τις θύρες. Του φίβου τα μάξι θα τρέξει να αρπάξει τις άμυαλες μοίρες. Αυτό μάλιστα έχει μεγαλείο. Είναι υφοσυνοκλή, υφοστηράνη. Το εραστή είναι πιο θρηνώμες. Φραγκίσκος Σουράβλης, επισκευαστής Φυσερών. Εδώ, Πετροσφίνα. Εσύ, Σουράβλη, θα παίξεις Θύσβη. Τι είναι ο Θύσβης? Περιπλανόμενος υπότης. Η Θύσβη. Είναι η κυρία που θα αγαπήσει ο Πύραμος. Αχ, όχι! Μη με πας να παίζω γυναίκα τώρα που πάνε να βγάλω γένια. Δεν έχει σημασία. Θα βάλεις μάσκα και θα μπορείς να κάνεις τη φωνή σου όσο λεπτή θέλεις. Αν να κρύψω τη φάτσα μου, παίζω και Θύσβη εγώ. Θα κάνω τη φωνή μου φρικοδός λέτε επίλεπτη. Θύσβη, Θύσβη. Όχι, Πύραμο, να πάρουμε κάθε με Θύσβη σου να πάει από καημή. Όχι, όχι, Πύραμο θα παίξεις. Και εσύ, Σουράβλη, Θύσβη. Καλά, πάμε παρακάτω. Βελόνης Ρομπέν Ράφτης. Εδώ, Πετροσφίνα. Εσύ, τη μητέρα της Θύσβης. Μπρίκης Θωμάς Μελωτής. Εδώ, Πετροσφίνα. Εσύ, τη μητέρα του Πύραμου. Εγώ, τον πατέρα της Θύσβης. Αλφάδης Για πες μου, Σωτικό, πού ταξιδεύεις? Σε βολόσερβα, λόγινα σε αγρόνα. Τριγυρνώ στο σκοτάδι, με φωτιά, με νερό. Πιο γορδάκι από το φεγγάρι, να υπηρετώ με χάρη. Τρικτυμένη στα χρυσά, να έκανα βασίλισσα. Να σκορπίζω με δροσιά, κάθε χώρο με πατά. Γύρω της, εφηλενείς οι κυρίες της ταινής. Χρυσοκέκκινες τριμούλες, με τις πορφυρές τους βούλες. Σαν ρουπίνια στη φωτιά, να σκορπίζουν ευωδιά. Τώρα, είναι αποστάρες με στα ρίκια. Για να βάλεις τις τριμούλες σκουλαρίκια. Γεια σου, Μπερχαδερό. Εγώ θα πηγαίνω, γιατί έρχεται η βασίλισσά μου σε λίγο. Απόψε, ο βασιλιάς έχει γιορτή. Φρόντισε τη βασίλισσα να μην την μπροστά στα μάτια του. Έξαλλος είναι ο βασιλιάς μας όπερα. Ένα ωραίο παιδί από την Ινδία, το άρπαξε κι αυτή και το έχει συνοδεία παντού. Τόσο γλυκό νερεδοπέν δεν είχε λέει ποτέ της. Μα ζηλεύει ο Όμπερο, το θέλει για δικό του. Το ωραίο παιδί στα δάση ακόλουθό του. Μα αυτή το κρύβει με το ζόρι. Δικό της μόνο το μορφό αγόρι. Του μπλέκει με λουλούδια τα μαλλιά, το χέρι το πως θέλει. Τώρα πια οι δυο τους δεν σμίγουν για το χάδι. Σε κήπε κατά πράσινο λιβάδι. Εκεί που κελαρίζει μια πηγή ή με τον άστρο την μαρμαριγή. Μόνο καβαδείς και τρομάζουν εξωτικά που τρέχουν και ρουφάζουν μέσα στα βελανίκια. Με γελά το σχήμα σου. Και όλη σου φτιαξιά. Είσαι το θεμόνιο πειραχτήρι που το ονομάζουν Πουκ και Καλακύρι.
Κακή συνάντηση στο φεγγαρόφος. Ακατάδεκτη τιτάνια. Πα, ο ζηλιάρης όπλο. Ελάτε, βλέπουμε αμέσως. Εγώ πολιτική και αυτό, μαζί και το κρεβάτι. Στάσου, επιπόλαιο φιλικό. Πού πας? Δεν είμαι εγώ ο κυριός σου. Τότε θα είμαι κι εγώ η κυρία σου. Όμως ξέρω πότε έφυγες από την χώρα και μου μεταμορφώθηκες κρυφά σε φλογερό βοσκό. Και με τις ώρες έπαιζες στη φλογέρα, λόγια αγάπης με τη φιλή των Ικλίνων. Πες μου, πώς κοίτασες από την άκρη της Ινδίας, μήπως γιατί η φλογερία βραζόταν, η αφέλεια σου με τις φλογές της πότες, η πάνη αγάπη σου, σε λίγο θα παντρευτεί με τον Οδυσσέα και ήρθες να ευλογήσεις το κρεβάτι του, χαρά τη χτίς και ευημερία. Μου βρήκες τόση ανέβεια και δίκη στη σχέση που έχω με την υπόλοιπη, ξέροντας ότι ξέρω τα δικά σου με τον Οδυσσέα. Εσύ δεν τον οδηγούσες μέσα στη λαμπερή τη νύχτα, τότε που βίασε την περιγένεια και δεν τον έκανες να πατήσει την Έγλη, την Αριάδνη, την Αντιόπη. Αυτά είναι αποχήματα της ζήλιας. Από το καλοκαίρι, ούτε μια φορά δεν σβήξαμε. Πάνω σε λόφο, σε δάσος, σε κοιλάδα, σε λιβάδι, μέσα στις πέτρες μιας πηγής ή μέσα στα βούλα που κυλάει ένα αριάκι. Ήσασταν να σπίλει τα μουλιά, σε κύκρα με πιστούμε μαγικό, χορεύοντας στο σπίγμα του ανέμου, χωρίς με τις φωνές σου και τις γκρίνιες να μας χαλάσει τη διασκέδαση. Εμπρός. Στη σύγχυση αλλάζουν οι εποχές. Στην τρυφερή φωλιά του πυρού ρόδου πλαγιάζουν γέροι παγετοί και μια γυρλάντα κουτάκια μυρωμένα στο παγωμένο στέρνο του χειμώνα ανοίγουν γλυκά σαν να πλεβάζουν. Άνοιξη, καλοκαίρι, καρπερό φθινόπωρο και άλλος χειμώνας αλλάζουν μεταξύ τις εποχές και ο μπερδεμένος κόσμος δεν ξέρει πια ποιος είναι ποιος. Και είναι δική μας γέννα αυτά. Εμείς γιατί να το φέραμε στον κόσμο τόσο φθηνά, εμείς, τον καυγά και την τυχόνια μας. Εμπρός λοιπόν, στο χέρι σου για να τα διορθώσεις. Γιατί η τιτάνια δεν στενοχωρεί των τομπερών της, και τι ζητάω. Ένα νερεδοπέδι όλο και όλο για ακολουθώ με. Αυτό να το ξεχάσεις. Ούτε για όλη την ειρηνοχώρα που δίνω εγώ τα γόρια. Η μάνα του ήταν στα θειασόμενη. Ήταν όμως μητή και πέθανε στη γέννα του παιδιού. Για χάρη της το μεγαλώνω εγώ. Για χάρη της το έχω και δεν θα αποχωρήσουμε. Σε αυτό το δάσος, πώς όλες να μείνεις. Μέχρι να γίνει ο γάμος του Οδυσσέα. Αν θέλεις φρόνημα να βρεις στο κύκλο και να χορέψουμε μαζί, μπορείς να έρθεις. Αλλιώς ήταν να μείνεις μακριά μου. Και εγώ δεν θα σε τελειώσει. Δώσε μου τα γόρια και έρχομαι μαζί σου. Ούτε για όλο το βασίλειό σου. Πάμε λοιπόν καλά μουσικά, αν είναι ότι δεν ήταν αυτό το θέμα. Να πας. Όμως πριν φύγεις από το δάσος, θα θυσίσεις να πας από μένα για αυτή την προσβολή. Καλέ μου Πόκο, θυμάσαι κάποτε σε ένα κροτήρι, κάθισε να ακούσει μια γοργόνα καβάλα στην Δελφίνη. Είχε τόση άφθονη γλύκα το τραγούδι της. Το αγριοπέλαγος έγινε μπράβο και τα άστρα μαγεμένα από την τροχιά τους βγήκαν για να ακούσουν τη μουσική της. Ναι, τα θυμάμαι. Εκείνη τη στιγμή, κοίταξε και είδα, εσύ δεν το βλέπεις, τον έρωτα, πάνω να πετάει ανάμεσα στη γη και την ψυχρή σελήνη. Είχε βάλει σημάδι και σε μια εστιάρη στην ελληνική στη δύση. Και άφηνε του πόφου της να ήταν το τόξο με τέτοια ορμή σαν να τα ανατρυπήσει 1000 καρδιές. Κι είδα το βέλος του καιρό του έρωτα να σβήνει στην τέλη σελήνη στο Άγιο Φως. Και πέρασε η μεγαλοπρεπής ιερία της Άρτεμις, αργά, απόρθωτη στο πόθο και παρθένη, με σκέψεις άχαρες. Όμως εγώ παρακολούθησα το βέλος. Πήγε και έπεσε σε ένα λουλουδάκι σπερινό. Και απάσχωσα το γάλα, τη λαγωματιά του έρωτα έγινε πορθυρό. Και τα κορίτσια του αποκαλούν η ανέμελη αγάπη. Πήγαινε βρες μου έναν. Στο είχα δείξει κάποτε αυτό το βότανο. Ο χυμός του σε βλέφαρα τροποκυβισμένη. Το κάνει άντρας είναι η γυναίκα, να ερωτευτεί τρελά το πρώτο πλάσμα που θα την κρίσει, ανοίγοντας τα μάτια. Φεύγα και να σε δω πριν κολυμπήσει το μέλλον του διάφορου μια δεύγα. Ζώνω τον κόσμο σε λεπτά 40. Μόλις το φέρει, θα παραφυλάξω. Και όταν η τιτάνια θα κοιμάται, θα στάξω το χυμό στα βλεφαρά της. Το πρώτο που θα δει όταν ξυπνήσει, θεσλίκο, αρκούδα, ταύρο ή λιοντάρι, πίθηκο ή αδιάκριτη μαϊμού, θα το ποθεί και δεν θα ξεκολλάει. Και μέχρι τα μάτια της να ξεμαγεύσω με άλλο ποτάνι, θα την αναγκάσω να μου παραδώσει το παιδί. Όχι. Ποιος έχει. Γίνομαι άρρωστος να ακούσω τι θα πούμε. Δεν σ' αγαπώ και με παίρνεις από πίσω. Πού είναι ο Λύσανδρος και η όμορφη Ερμία? Αυτόν εγώ θα τον σκοτώσω. Αυτή σκοτώνει εμένα. Εδώ στο δάσος μου πως κρύβονται. Να είμαι λοιπόν που βγήκα στο κλάρι μου και πουθενά δεν βλέπω την Ερμία μου. Γι' αυτό χάσω από εδώ και μην με ακολουθείς. Με έλειπες εσύ. Σκληρόχαρο δεν μαγνήτου. Αλλά δεν είμαι σίδερο. Και ας είναι η δικιά σου έτσι αγαπημένη μου καρδιά. Σταμάτα να μπορείς εσύ να έρχεσαι, να μην μπορώ και εγώ να ακολουθώ. Σε πλέβησα ποτέ. Σου κάνα γλυκές και εδώ σου το έχω πει ότι θα κοφτά πόδες σαν να πάω τελεία και παύλα. Ναι, και γι' αυτό σε θέλω πιο πολύ. Σκυλάκι σου, πιο
μας, τόσο και τόσο. Γι' αυτό μεταχειρίσουμε σαν το σκυλί σου. Κλώτσα με, χτύπα, με γνώρισε εσένα. Δεν άφησα αυτό να αλλάξει η καρδιά σου. Να με εξακολουθώ. Πόσο πιο χαμηλά να σου ζητήσω να πέσει στην αγάπη σου. Εσύ είναι το πιο ψηλό ξύμα για μένα. Από το να με έχει το σκύλο σου. Μην ξύνεις άλλο την απέφειά μου, γιατί άλλωστε είναι μόνο που σε βλέπω. Χώρωστε. Όταν δεν σε βλέπω. Διακινδυνεύεις την αγνότητά σου, έτσι όπως φεύγεις έξω από την πόλη και είσαι στην αγκαλιά ενός άντρα που δεν σε εμπιστεύεσαι. Εμπιστεύεται και εμπιστεύεσαι όλο το θησαυρό της παθενιάς σου, στους κάπους της ερημιάς και στο εύκαιρο σκοτάδι. Άρης μου κάνει. Δεν είναι νύχτα που κοιτάω το πρόσωπό σου. Και έτσι πιστεύω πως δεν είμαι στο σκοτάδι. Το δάσος δεν είναι έρημο από κόσμο, αφού για μένα εσύ είσαι ο κόσμος όλος. Άρα πώς με μόνοι αφού όλος ο κόσμος είναι εδώ και με κοιτάζεις. Θα τρέξω να κρυφτώ μέσα στις πτέρες και θα σε αφήσω στο έδαφος των θηρίων. Τρέξε όπου θες. Χαλάρωσε το μύθο. Τρέχει ο Απόλλων πίσω του Ιδάφη. Η Περιστέρα κυνηγάει το γρήπα. Η τρυφερή Ελαφίνα πάει να αρπάξει το τίγρη. Μάρτιο, το έχεις ξανακούσει δηλώς να κυνηγάει το γενναίο. Δεν πρόκειται να προσφάλω. Φεύγω. Και σου το λέω, μη με ακολουθήσεις, γιατί θα σου κάνω το κακό στο δάσος. Αυτό μου κάνεις στο ναό, στην πόλη, στην ύπαιθρο, παντού. Είναι ντροπή. Η συμπεριφορά σου ρεζιλεύει όλο το φύλλο. Εμείς δεν το ζητάμε το φιλί. Ο άντρας πρέπει να το παρακαλεί. Μα θα σε ακολουθήσω και όπου βγει. Και αν πάω από το χέρι που αγαπώ, την κόλαση παράδεισο θα πω. Αντίο, Δημήτρη. Και σε λίγο εσύ θα φεύγεις και αυτός θα εκλειπάρει. Καλώς το ταξιδιώτη. Το λουλούδι. Εδώ είναι, να. Μπράβο, δώσ' μου. Ξέρω μια μαύρη θυμάρη. Και ξέρω πώς πάει τις νύχτες στη Τάνη να φέρει τον ίδιο τοπικό. Εκεί μπορεί να γνωρίζουν μέσα στα λουλούδια με ξέρεις απολαύσει κακό. Στο διαμαντέλιο της αφήνει κάμη ζωή έχινα που δίνει το σώμα μιας νεράκας. Με λίγο χυμό από το λουλούδι αυτό, αλίγο τα μάτια της. Και ο νους της θα γεμίσει παράξενα οράματα να γεμίσει. Εδώ στα δέντρα μέσα έχει τα σκύνα. Θα βρει μια ωραία κόρη που είναι ερωτευμένη με ένα νεαρό που περιφρονεί. Πάρε λίγο από αυτό και άνοιξε το μάτι. Με τέτοιο τρόπο, πρόσεξε καλά. Πρώτα εκείνη θα λυπήσει. Θα το γνωρίσεις. Φαίνεται Αθηναίος από τα ρούχα. Μετά να γίνει αυτός, πιο παθιασμένος από εκείνη. Και να γυρίσεις πριν λαλείς ο πετεινός. Ό,τι μου πεις, δούλωσε ταπεινός. Ένας χορός και ένα τραγούδι, στον κύκλο και στον τρίτο τελευταίο μακριά. Εσείς σκοτώνετε τις κάπλες, τα άδεια και ρεδάφια. Και εσείς στη μάχη και φτερούγες τις περίπτους. Να ράψετε την πλούζα μου από ένα δεσμάτιο μαντό. Και εσείς κρατήστε μακριά από εδώ, τον φωνακλά, τον μπούφο, τον σκούζο, κάτι σαν χαζός, τα τελικά τοξικά μου. Και τώρα, ένα μανούλι, να κοιμηθώ. Και στις δουλειές σας, λίγο να ησυχάσω. Θα ξυπνήσεις, σφόδρα θα τον αγαπήσεις. Να το θέλεις σαν τρελή, λίγκας είναι η Γαλλή. Κάπως η Λεοπάρδαλη να είναι αυτός της καρδιάς σου εκλεκτός, αλλά να είναι ο πιο εύκολος. Χρειάζεται λίγη ξεκούραση. Και έχουμε χαθεί φοβάμαι. Τι λες εσύ, να σε ξαπλώσουμε εδώ πέρα και πρέπει να βγει συχνά. Ναι, Λίζανδρε. Πλάγεσαι εκεί στο χώρο και εγώ εδώ που είμαι. Σαν να στόμα θα τον πεις τέτοιο μια καρδιά. Για να είσαι αγώνιστη. Όχι, καλέ μου. Όχι, δεν μπορείς να είσαι κοντά. Πιο πέρα να χαρείς.
Σε νέα ενάρε δεν ταιριάζει, τουλάχιστον τα κοπέρα μας ταιριάζει. Καλή σου νύχτα. Και ήρθε προς τη γλυκιά ζωή στο τέλος ή Να μείνει ως αυτή την προσευχή. Ζωή και αγάπη να χαθούν μαζί. Εδώ πλέον για την αργήση, ο προσωπικός της εκλογής. και η μισή του γλύκα να χτίσει στα μάτια εκείνου το ίδιο. Σ' όλο το δάσος και ξανά, και Αθηναίος πουθενά. Στα μάτια του για δοκιμή από το ανθρού τη δύναμη να στάξει επάνω μια σταλιά. Νύχτα παντού και σιγαλιά. Μα ποιος είναι εδώ? Μοιάζει και Αθηναίος από τα ρούχα. Μάλλον θα είναι ο νέος που μου είπε ο κύριος μου πως περιφρονούσε απρεπώς την Αθηναία κόρη. Να, και αυτή εδώ δίπλα είναι. Κοιμάται στη γη την οτισμένη. Μα δεν τόλμησε η καημένη να πάρει πλάι στο νερό το χαλαστή, τη συμφωνά στον εραστή. Στα μάτια σου χαμένε, στάζει αυτό το μαγικό φίλι. Κοιτάζω, ο έρωτας να μην αφήσει πνογλυκό να ευλογήσει τα βλεφαρά σου ούτε μία ώρα. Όταν θα φύγω ξύπνα. Τώρα πάω να βρω τον όμπερο. Στάσου, στάσου. Μη μου πουλάς, σου λέω, θάσου. Και σου το δάχτυλο να τον αφήσεις. Ας το σκεφτώσουν πριν με ακολουθήσεις. Δεν μου είναι ανάσαρτο κυνήγι. Όσο του δέομαι, τόσο πιο λίγη ερμηνεία μου δείχνει. Ερμηνεία. Έχει της ομορφιάς στην ευλογία και θα είναι ευτυχισμένη όπου κι αν είναι, όπου κι αν πηγαίνει. Πώς και έχουν γίνει τόσο λαμπερά τα μάτια της. Όχι με τα πειρά τα δάκρυα, όχι. Τα λαμπαντεμένα, που είναι συχνά στα δάκρυα ελωσμένα. Όχι, όχι, όχι. Είμαι άσχημη σαν την αρκούδα. Με βλέπουν τα θηρία και φεύγουν μακριά. Προς τη λοιπόν η απορία που με αποφεύγει και Δημήτριος σαν να μου τέρας, ποιος ηλίθιος ψεύτης καθρέφτης παραβάλλει εμένα της ερμίας του ένας που το βλέπω. Μα, ποιος είναι εδώ? Λύσα προς τη γη. Κοιμάται. Μήπως πέθανε? Λύσα βρε, αν ζεις ακόμα. Άνοιξε τα μάτια σου. Για σένα πέφτω και στη φωτιά, διάφανη Ελένη. Η φύση έχει την τέχνη να μου δείχνει την αγάπη σου μέσα από το κορμί σου. Πού είναι ο Δημήτριος? Τι λόγος αυτός ο Ελληνός? Αυτό το όνομα θα το φανίσω με το σπαθί. Όχι, Κριστάφο, σε παρακαλώ. Τι πειράζει για να αγαπάει την ερμηνεία σου? Μα το Θεό, εσένα τι σε νοιάζει? Αφού η ερμηνεία το πάει εσένα. Δεν χαίρεσαι γι' αυτό. Η Ερμία, και να χαίρομαι εγώ γι' αυτό. Μετανιώνω για το κάθε βαρετό λεπτό που ήμουν μαζί της. Ναι, θα το πω. Δεν είναι η Ερμία που αγαπώ, αλλά η Ελένη. Ναι, ποιος το ξέρει, δεν θα αντάλλαζε μια κάρια για ένα ταξιτέρι. Ποιος σου είπε ότι μπορείς να με διαβάζεις? Και δεν φτάνει με έναν αέρα μου ότι δεν αξιώθηκα και δεν θα αξιωθώ και μια από τα Δημήτρια γλυκιά ματιά. Μα πρέπει και από πάνω να έχω εσένα, να μην δωρείς το χάλι μου εμένα. Μα το Θεό, δεν βλέπεις τι μου κάνεις. Και εσύ είσαι λάβρος και μου παρισάνεις στον εραστή. Ντροπή σου. Και εγώ σου είχα για κύριο. Τι κρατάνε. Ο ένας να σε διώξει και την άλλη να έρχεται ώρας και να σε προσβάλλει. Δεν είναι την Ερμία. Εσύ εδώ να μείνεις και να ψήσεις αυτό. Ο κορεσμός της Λίκας σε λιγώνει και τους τομέας στον ακατώνει. Και όποιος σε κατάλοιπη αίρεση, πιο πολύ από όλους τη μισή. Και εσύ και η αίρεση του κορεσμός μου, είσαι πιο μέσα στον κόσμο. Κάθε μου στέλνος τώρα και μακριά, θα έχει τελέπια κυρία. Θα υπερπτώ μόνο το πρόσωπό της και θα μου πιστώσεις υπότης. Βοήθησε, μιλήσαμε. Βοήθεια. Μια έφυγε μου πλάκωσε τα στήθια. Τι όνειρο είναι αυτό που είδα πάλι. Δες, τρέμω από το φόβο. Ένα φίδι μου τρώγει την καρδιά. Και σε κοιτούσες που με έκανε φορά του και γελούσες. Λύσανδρε, δεν είναι εδώ. Έφυγε. Πάει. Δεν με ακούει πια. Πού είσαι, Λύσανδρε, πού είσαι? Θεέ μου, μίλα μου. Αν με ακούσει, απάντησέ μου. Για χάρη της αγάπης πέτω, μόνο μια λέξη. Πάω. Σβήνω από τον τρόμο. Τίποτα. Τίποτα. Δεν απαντά. Ή αυτόν θα βρω, ή τον θάνατο κοντά. Είμαστε όλοι εδώ. Εγκλέσει! Αυτό το μέρος είναι ό,τι προέκυψε την πρόβα μας. Αυτό το ξέφυτο εδώ είναι οι σκηνίδες. Και αυτή η πυράτα θύμη στα καμαρίνια μας. Και θα προβάλλουν διαδραματικά, όπως όταν θα είμαστε μπροστά στο Δούκα. Πέτρο μου, τι επιθυμεί ο
μονοπάτης. Κάτι δεν μου πάει καλά σε αυτή την κομμωδία του πύραμου και της λύσης. Να, για παράδειγμα, ο πύραμος πρέπει να τραβήξει ξύφος για να αυτοκτονήσει. Αυτό όμως δεν τα ενοχλεί στις κυρίες. Χριστός και Απόστολος, θα τα κάνουν πάνω τους. Καλύτερα, τους σκοτωμούς να τους αφήσουμε απ' έξω να τελειώσουν όλα. Ούτε κεραία δεν θα αφήσουμε απ' έξω. Έχω ένα σχέδιο. Θα γράψεις ένα πρόλογο και θα βάλεις τον πρόλογο να λέει ότι δεν ήρθαμε να κάνουμε κακοή με τα ξύφη μας και ότι δεν θα σκοτώσουμε κανέναν και ότι ο πύραμος σκοτώνεται στα αλήθεια και για περισσότερη ασφάλεια να πεις ότι εγώ, ο πύραμος, δεν είμαι ο πύραμος, αλλά ο Πάτος ο Υφαντής. Και έτσι τέρμε φόβητος. Ωραία! Θα έχουμε ένα τέτοιο πρόλογο και θα είναι γραμμένος σε 8 και 6 σύλλαβες. Πάλι μωρέ λες δύο τζάμπα είσαι. Να είναι σε 8 και 8. Μα με το λιοντάρι δεν θα τρομάξουν οι κυρίες. Πολύ θα φοβάμαι. Να μην το θυμηθείτε. Μαστόρι, πρέπει να βάλει το μυαλό σας να δουλέψει. Το να φέρεις εν μέσω κυριών ένα ζωντανό λιοντάρι είναι φοβερό πράγμα. Πιο τρομερό αρπακτικό από το ζωντανό λιοντάρι δεν υπάρχει. Υπόψη αυτό. Τότε χρειαζόμαστε κι άλλο πρόλογο που να λέει ότι δεν είναι λιοντάρι. Όχι. Θα πρέπει το μισό του πρόσωπο να φαίνεται από το λαιμό του λιονταριού. Και να βγαίνει και να λέει κάτι όπως «Αγαπημένες μου κυρίες, παρακαλείστε όπως, ιδέων όπως, αν ήρθα εδώ να σας κάνω κακό να μη σώσω να φύγω, δεν είμαι λιοντάρι μου άνθρωπος όπως τους άλλους ανθρώπους» και για περισσότερη ασφάλεια να μπει ξεκάθαρα ότι είναι ο Αλφάδης ο Εθνικοποιός. Εντάξει, σύμφωνοι, αλλά έχουμε ακόμα 2 δυσκολίες. Πρώτον, πρέπει να φέρουμε το φως του φεγγαριού στην κάμαρα εκείνη τη νύχτα. Γιατί ο πύραμος και οι θύσβοι, όπως ξέρετε, συναντιούνται στο φεγγαρόφος. Έχει φεγγάρι τη νύχτα που θα παίζουμε. Τον Καζαμιάκη, Καζαμία. Να ψάξουμε τον Καζαμία να βρούμε τη φεγγαράδα. Τη φεγγαράδα. Έχει φεγγάρι εκείνη τη νύχτα! Έχει. Τότε δεν έχουμε πάλι να αφήσουμε ανοιχτό το παράθυρο στη μεγάλη σάλα και το φεγγάρι θα φέρει το ανοιχτό παράθυρο. Ναι, αλλιώς πρέπει να μπει κάποιος μέσα με ένα φανάρι και με ένα θάμνο και να πει ότι ήρθε να υποδηθεί να παραστήσει τέλος πάντων το πρόσωπο της φεγγαράδας. Αλλά έχουμε ακόμα ένα πρόβλημα. Χρειαζόμαστε ένα τείχος στη μεγάλη σάλα. Γιατί ο πύραμος και η δύση, όπως λέει η ιστορία. Μιλάνε μέσα από μια χαραμάδα στον τοίχο. Τείχο, πώς το φέρουμε μέσα. Γίνεται. Δεν γίνεται. Τι λέτε πάτε. Πρέπει κάποιος να μπει να παραστήσει τον τοίχο και να φοράει λίγο ασβέστη, λίγο πυλό ή λίγο σοβά. Να φαίνεται ότι είναι τείχος. Και να έχει τα δάχτυλά του. Να έτσι. Και μέσα από αυτή τη χαραμάδα να μιλάνε ο πύραμος και η θύσβη. Αν είναι έτσι, τότε δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Ελάτε τώρα να κάτσουμε κάτω όλα τα παιδάκια να προπάρουμε τη θρόνα. Διάλειμμα. Δύναμε. Εσύ αρχίζεις. Μόλις τελειώσεις, θα χωθείς πίσω από αυτό το θάμνο. Το ίδιο θα κάνετε όλοι. Ο καθένας με το που ακούει την ατάκα του. Πα, τι σαμαρασκούτια βλέπω εγώ καμαρωτά. Τόσο κοντά στην κούνια της νεροϊβασίλισσας. Τι κάνω. Παράσταση. Θα κάτσω και θα ακούσω. Κι άμα λάθος θα παίξω κιόλας. Πήραμε. Μίλα. Θύσβη και μπροστά. Θύσβη! Απ' τη ανάσα σου το βόδι! Τα ευώδη! Από την ευωδιά του. Τα ευώδη! Αν θα θρέψω! Θα θρέψω! Θρέψω όλο γλύκα! Μα τι ακούω! Μια φωνή ερευώδη! Σαν το βόδι. Πηγαίνω Θύσβη να δω και επιστρέφω αυτίκα! Δρόμος θα περάσω και από το Ίκα. Τώρα πρέπει να μιλήσω εγώ. Μα βέβαια πρέπει. Γιατί πρέπει να καταλάβεις ότι πήγε να δει το χόρυβο που άκουσε και θα γυρίσει πάλι. Πήραμε! Χάπτηκα πολύ! Του κρίνει τη λευκότη! Με πορφυρός
φάνε. Είπε ακούρας ακουστέ, πιστόν αυτός Μου φάνε. Φρύσβια μου, όμορφος, μοναδικός σου φάμου. Φρίκι, δε μου, φρίκι! Μας ζούσαν τα στοιχιά! Προσευχηθείτε με αυτό, τρέξτε με αυτό, η βοήθεια! σε παίρνω από πίσω, σε φέρνω τριγύρω, στους βάλτους, στα βάτα, στα μπράσια βαθιά. Σαν σκύλος ανάλογο σαν το χείρο, ακέφαλη αρκούδα ή σαν τη φωτιά. Γριλίζω που γκρίζω, λιχτό που λιγρίζω, σαν άλογο χείρο σαν αρκούδα γυρίζω, φωτιά που σε εκεί σκύλι παλιχτά. Πώς πολύ σταυρός, που σου της ψυχής ο θησαυρός, λέει πως δεν σ' αγαπάει και στρέφει όλο το πάθος του σε μένα, πως εσύ να το ξέρεις, να το έχεις σχεδιάσει και να το εγκρίνεις. Μπορεί της χάρης να μην της έχω και να μην κολυμπάω μες στην αγάπη να είμαι τυχερή όπως εσύ. Εγώ από χωρίς να μ' αγαπώ. Αλλά γι' αυτό και μόνο θα πρέπει αντί να με μισείς να με λυπάς. Δεν σε καταλαβαίνω. Εκεί εσύ συνέχισέ το έτσι παρυφώς, γλωσσιρό, φλιμμένο, κάθε κρυμάτσος ενός στολινού και συνεχίστε το αστείο στο τέλος. Τέτοιος άθλος σίγουρα θα γραφτεί στα χρονικά. Αν είχατε ίχνος καλοσύνης ή αξιοπρέπειας, δεν θα με κάνετε κατεκτήμη σας. Σας χαιρετώ. Φταίω κι εγώ εν μέρει. Και ο μόνος τρόπος να επανορθώσω είναι να αποχωρήσω ή να πεθάνω. Στάσου, καλή μου Ελένη. Άκουσέ με. Ψυχή μου, αγάπη, ζωή μου, ωραία μου Ελένη. Έλα καλέ, πώς θα την κοροϊδεύεις. Αν δεν μπορεί αυτή με το καλό, σ' αναγκάσω με το ζόρι εγώ. Ελένη, σ' αγαπώ. Μα τη ζωή μου. Και εγώ σου λέω πως αγαπώ πιο πολύ από αυτό. Αφού το λες, τράβω να το αποδείξεις. Εμπρός, τι περιμένεις. Λίσανδρε, τι πας να κάνεις. Φύγε αυτήσα. Όχι παλικάρα μου, παραδώσου. Κάνε πως σε κρατά, μα δεν μπορεί να ξεφύγεις από τα χέρια της. Στα χέρια του το λέω. Μα γιατί έχεις γίνει τόσο βάναυσος, τόσο πολύ πώς άλλαξες, γλυκιά μου. Γλυκός εδώ. Φύγε από πάνω. Τι έκανες. Ναι, όπως και εσύ. Δημήτριε, έχεις το λόγο. Ο λόγος σου δεν φτάνει. Δώσε μου άλλο μέρος σου να Μα σπάσω. τι θέλεις, να τη σκοτώσω, να τη σφάξω. Τι, όσο και αν τη μισώ, κακό δεν μπορώ να της κάνω. Τι να μου κάνεις χειρότερο από το μίσος. Να μισείς. Εμένα. Γιατί. Δεν είμαι εγώ η μία. Εσύ δεν είσαι ο Λίσανδρος. Τη νύχτα μ' αγαπούσες και τώρα νύχτα ακόμα με αφήνεις. Τι δηλαδή. Να πω Θεός φυλάξει ότι με αφήνεις σοβαρά. Αυτό. Αυτό πάντα θυμάμαι. Και ούτε θέλω να σε ξαναδώ μπροστά μου. Ή δεν είναι καλά πολύ. Σε μισώ και αγαπάω την Ελένη. Θεέ μου. Δεν το πλόκα. Στη χαμένη ψώρα. Έστρα του έργου. Μες τη νύχτα χώθηκες να μου αρπάξεις την καρδιά του αγαπημένου μου. Ωραία, μπράβο, δεν έχεις τσίπα επάνω σου. Δεν έχεις μια στάλα κοριτσισκή ντροπή. Και πού το πας. Να ξεστομίσω λόγια που δεν θέλω να αγγίξουν τα σεμνά μου χείλη. Μην με αφήσεις. Απάτη. Ανδρίκελο. Ώστε και Ανδρίκελο. Τα έτσι πρέπει. Τώρα το κατάλαβα. Έβαλα να συγκρίνει το ύψος μας για να σηκώσει πόδι. Γιατί η ευχής προσωπικότητας που είναι τόσο ψηλά ειστάμενη. Κοιτάξτε, του σήκωσε το νου. Μήπως γι' αυτό ανέβηκες ψηλά στα μάτια του. Γιατί έχω πέσει εγώ πιο κοντή. Πόσο κοντή είναι λοιπόν. Σκουπό ξυλοπαγγελισμένο. Πόσο. Όσο που με αυτά μου τα νύχια μου στα μάτια σου δεν είμαι. Σας σκετεύω. Λες με παίζετε. Μην την αφήσετε να με πειράξει. Σκύλα δεν ήμουν ποτέ. Δεν έχω ταλέντο στις κακίες, ούτε ξέρω από μαλλιοτραβήγματα και τέτοια. Και σαν καλό κορίτσι, είμαι δειλή. Μην την αφήσετε να με πειράξει. Και μην νομίζετε πως επειδή είναι λιγάκι πιο κοντή από μένα, θα βάζω πέρα. Πιο κοντή, τα ακούτε. Καλή μου ερμηνεία. Γιατί μου θυμώνεις. Πάντοτε σ' αγαπούσα. Πάντα εγώ κρατώ τα μυστικά σου και ποτέ μου δεν σου έχω κάνει κακό. Μόνο απόψε. Που πήγα και είπα στον Δημήτριο, τον αγαπώ πολύ. Γι' αυτό το είπα. Πως θα το σκάσετε μαζί στο δάσος και σε ακολούθησε. Από αγάπη, τον ακολούθησε κι εγώ. Κι αυτός με έδιωξε μακριά, κακή κακός. Και απειλώντας πως θα με χτυπήσει. Και μάλιστα θα με σκοτώσει κιόλας. Τώρα, αν αφήσετε, φορτώνω με την τρέλα μου και μόνη παίρνω τον δρόμο πίσω στην Αθήνα. Δεν πρόκειται να σας ακολουθήσω. Τέλος εδώ. Βλέπετε πόσο απλή και ανώμητη είναι. Ορίστε πήγαινε, ποιος σε φωτίζει. Μια ανώμητη καρδιά που αφήνω πίσω. Το Λίσανδρο. Όχι. Το Δημήτριο. Δεν σε πειράζει κανείς, Ελένη. Μην φοβάσαι. Ποιος σου έβαλε μπροστά σε σένα. Αν είναι κακιά το θυμό, την βγάζει νύχια. Από το σχολείο ακόμα ήταν στρίκλα. Τη βλέπετε έτσι. Και μικρός μου είναι άγρια. Πάλι μικρός σου, πάλι θα πήγες. Κάθεστε εδώ και την ακούδες που με προσβάλλει. Θα τις δείξω. Αφήστε με. Χάσω που το πασμένη, είσαι ρησιά, μικρόφωνο, σου πας. Φτάνει, μην ασχολείσαι πια με την Ελένη.
βοηθήσω εγώ. Μαζί θα πάμε. Αχώρισε. Εσύ, κυρία, αυτές που γίναμε να κάτω. Μη φέρεις. Δεν σου έχω εμπιστοσύνη και δεν θέλω να τη συντροφιά σου τη φαρμακερή. Το χέρι σου είναι πολύ μακρύ και πολύ μακρά. Εγώ όμως έχω μακρύτερα από τα άλλα για να τρέχω. Κι εγώ μπορώ και εξήγηση δεν έχω. Αυτό είναι δική σου προσεξία. Ή κάνεις καταγιές επίτηδες. Αλήθεια, λέω Βασιλιά Αντωνίου και μπερδεύτηκα. Εσύ δεν μου είπες πως τα ρούχα του νέου είναι ρούχα Αθηναίου. Να, πως εδώ τα κάνω σωστά και μάτια Αθηναίου άλλωστε. Μα και έτσι πως ήρθαν τα πράγματα δεν πειράζει, γιατί τη σύγχυσή τους κάνω χάζι. Οι δύο ερωτευμένοι ψάχνουν που θα χτυπηθούν. Τρέξει καλέ μου Μπουκ, κατασκοτίνιασε τη νύχτα και ολοσκέπασε τον αστερωμένο θόλο με μυχλές μαύρες σαν το αρχαίρωτερο. Και ψήφιγαν τη ζήλη, κοντά να μην βρεθούν. Πάρε του λύσανο τη φωνή και κάνε ένα εκμανίο Δημήτριος βίζοντας σκιά. Μετά γίνε του λύσανο σκιά, σαν το Δημήτριο να τον γνωρίσει. Κράτα τους χωριστά, ώσπου βάρει σαν πάνω τους ο ύπνος, σαν μολύβι τα μέρη τους να αρχίσει να σε θύμει και να σταθεί πάνω τους σαν νυχτερίδα. Μετά πάρε μια ρανίδα από το μαγικό αυτό χορτάρι και έριξε το του λύσανο στα μάτια. Θα του πάρει την πλάνη και τα μάτια του θα αρχίσουν να βλέπουν όπως πριν. Και θα ξυπνήσουν, θα δουν τη γελία αυτή ιστορία σαν όπλη, σαν μάτρια ευτασία. Και πίσω στην Αθήνα θα γυρίσουν αχώριστοι ως το θάνατο να ζήσουν. Και όσο θα αργάσεις εσύ, εγώ θα κάνω τη Βασίλισσα χρυσή για το αγόρι από την Ινδία. Μετά θα λύσω τη μαγεία, θα βγάλω από τα μάτια της το τέρας και όλα τα ελληνικά σε πέρας. Γρήγορα, Βασιλιά Αντωνίου. Η φτερωτήδρακη της νύχτας βιάζονται κι αυτοί. Και γίνεται κομμάτια ο ουρανός. Κοίταξε πέρα, λάβει ο κυρινός. Και όσο λιγοστεύει το σκοτάδι, τα ξάγρυπνα φαντάσματα κοπάδι πίσω από τους τάφους τρέχουν και τρυπώνουν. Είμαστε άλλα πνεύματα εμείς. Εγώ παίζω συχνά με τις αυγές στο αγαπημένο φως. Μα κάνει γρήγορα. Πριν ξημερώσει πρέπει το έργο μας να έχει τελειώσει. Πάνω κάτω, θα τους κάνω άνω κάτω. Όλοι τους μετρέμουν. Να τον λένε και πάρ' τους κάτω. Πνεύμα κάτω άνω κάτω. Έχετε ένας από δάφτους. Πού σε Δημήτρη ξυπασμένε, μίλα! Εδώ πανέτοιμος, εσύ ξεφτυλάς. Έφτασα. Εδώ, στο ίσωμα. Λύσανδρε, να σε δω. Την έκανες τι λέει, την κοπανάς. Ποιο θα είναι ο τυραννάς? Χαίρεσαι που κάνεις τον καπό σου στάστρα και πολεμάς τους θάμνους σαν να είναι κάστρα. Για πες μου, τι θα γίνει? Θα έρθεις έξω? Έλα μικρούλι μου να σου τις βρέξω, αλλά μην τα κάνεις πάνω σου. Ντροπή του, ποιος μπροστά σου βγάζει το σπαθί του. Εκεί είσαι! Έλα από εδώ να βρούμε μέρος πιο κατάλληλο. Όλο μπροστά μου πάντα προκαλεί. Πιο γρήγορα από ένα μικρή Ελένος. Τρέχω και είμαι άφαντος. Σε αυτό το σκοτεινό μέρος θα μείνω να ξεκουραστώ. Ιουχου, δειλέ, έλα εδώ. Στάσου όλο τον μας! Όλο μετακινείσαι και όλο χάνεσαι. Δεν έχεις το θάρρος να σε δω πρόσωπο με πρόσωπο. Α, φτάνει πια. Μα θα μου το πληρώσεις ακριβά. Όταν φωτίσει ο Θεός τη μέρα και δω το πρόσωπό σου. Η κούραση μου βάρει το σώμα. Άντε γεια σου. Και μόλις παίξει, θα με δεις μπροστά σου. Α, νύχτα νιαρή, νύχτα μακριά. Ελάττωσε τις ώρες μου η λίγο φως της Ανατολής. Το δρόμο μου να βλέπω, να φύγω μακριά από αυτούς που δεν με θέλουν συντροφιά. Γρήγορα που λίγο μάτια μου περνάει, για λίγο πάρει με μακριά από μένα. 3 ακόμα, μένει 1, για να έχουμε απαντία. Ένας από κάθε φύλλο, το κοιτό πλάι στο κύλο. Να την είναι και αυτή που λείπει, όλον έφερε κι όλο λείπει. Αυτού έρωτα, οι τρέλες της μωραίνουν τις κοπέλες. Κατάκοπη στις πίκρες στο βυθό. Με νότισε η νύχτα την κρυμμένη. Τα αγκάθια με έγδωραν. Μα πού να σηκθώ? Να πόθη τρέχουν. Όντως μου μένει. Θα πέσω λίγο εδώ να κοιτηθώ. Αν χτυπηθούνε, είναι τρανοί. Του λύσουν τους προστάτες. Ω ουρανοί. Κοιμήσου, ή προβαθεί, να στάξει αυτό το δυνατό στα βλέφαρα σου αντίδοτο. Και όταν ξυπνήσεις, χορό θα στήσεις. Γιατί θα δεις τον ερωτά σου, τον πρώτο σου κι ανίδωτο. Και με αυτή την ιστορία θα παληθευτεί και η παλιά η παροιμία. Όπου στον καθένα πέφτει μία. Να έχει ο Γιάννης μας τη Γιάννα και ο ποιητής Ροκάνα. Ο καθένας κάτι να έχει να φύλλει και όλα στη ζωή του θα είναι καλά. Έρχεται μου εδώ, που μια αγκαλιά στη στρώμαλη ζωντένια περιμένει. Με ρότα να σου πλέξει το μαλλιά. Θα σου τσιπώ, καράβωνη δεμένη. Το παλό και κράτο μαύρο. Και το μεγάλο πιάσου να φιλώ. Μπορεί να μπει άλλης. Τι
Εντάξει. Ξέσε μου το κεφάλι, Πιζέλη. Ο Σιωργάζας που είναι? Εντάξει. Σιωργάζα, αγαπητέ μου φίλε, πάρε τα όπλα σου αναχείρας και πήγαινε σκότωσέ μου καμιά αρούσα θριομέλισσα και φέρε το σάκο με το μέλι. Μόνο πρόσεχε, μη σου κηθεί ο σάκος. Δεν θα ήθελα να σε δω καλυμμένο στο μέρος εδώ. Ο συνάπης που είναι? Κοιτάξτε. Το χέρι σου με σχέση συνάπη και φτάνουν πια οι τεμενάδες. Τι είπε ο κύριο? Τίποτα καλέ μου. Μόνο να δώσω ένα χεράκι στον Πιζέλη να με ξύσετε. Έτσι και με πιάσει και ξύνω, μπορώ να μου κρίσω μέχρι να με ξύνει. Θα θέλεις λίγη μουσική, κυρία Μονράπη? Έχω σχετικά καλό αυτή στη μουσική. Θα άκουγα τρίγωνα με κρόταλα. Και για να πας, τι θα ήθελες, κυρία Μονράπη? Μία χουφτά ξέρω αρακά. Ή λίγο σανό. Σαν το ωραίο σανό δεν έχει. Έχω ένα εξωτικό ελαφρυχέρι. Θα πάει να βρει κύριο του κελάρι και θα σου φέρει εδώ γνωστά χαρίδια. Θα προτιμούσα καμιά χουφτά ξέρω αρακά. Τώρα μες στο προσωπικό να μην με ενοχλήσουν. Μάλλον συγκλίνω προς το να κοιμηθώ λιγάκι. Κοιμήσου εσύ, θα συναντήσω εδώ στην αγκαλιά μου. Φύγετε, σκορπίστε. Έτσι γλυκά το γιώχημα αγκαλιάζεται και σου νύχτα. Και έτσι ο Κισός τυλίγει στα δάχτυλα της ελεύθερας σου πλήτη. Αχ, σ' αγαπώ. Τρελαίνομαι για σένα. Καλώς το μπουκ. Δες εδώ θέαμα γλυκό. Λυπάμαι πια για το ξεμόραμά της. Πήγα λίγο πριν στο βάσος να μας επιλούτσει μέσα από αυτό το συγχαμένο πλάι. Της κάψαλα, τσακωθήκαμε. Πήγε και φόρεσε στη φάνη με το στεράλο χειρομυρωμένη στα πρωτοβαταχιά. Αφού την πήραξε όσο ήθελα, και ευτυχολοποιήθηκα με παρακαλούσε να κάνει λίγο υπομονή μαζί της, τη ζήτησα πάλι τον αεροπέδιο. Το δέχτηκε χωρίς να πει κουβέντα. Και αμέσως έστειλαν εξωτικό να το φέρει στο λιμένι. Τώρα που έχω το αγόρι, ήρθε η ώρα να σβήσω αυτή τη μισή της τρέμβαση στο μάτι της. Και εσύ, καλέ μου, θέλω να βγάλεις αυτό το παραμορφωμένο κρανίο από το κεφάλι του στην εμποριά, ώστε όταν ξυπνήσει, όλοι τους να γυρίσουν στην Αθήνα. Και τα παράξενα της νύχτας θα μείνουν στο μυαλό τους, σαν τον παροξισμό ενός οδείου. Ο πρώτα απ' όλους, τη Βασίλισσα. Στίβω τούτο το βοτάνι, όπως ήσουν να σε κάνει, και να βλέπεις όπως πριν. Με τις άκρες στο άνθος, σβήνω του έρωτα το πάθος. Ξύπνε, Τιτάνια, έλα. Ξύπνα τώρα, γλυκιά Βασίλισσά μου. Αχ, φοβερό. Τι ήταν αυτό που είδα στο όνειρό μου? Μου φάνηκε πως είχα ερωτευτεί ένα γαϊδούρ. Να, το σώμα σου. Πώς γίνανε όλα αυτά? Αχ, διώξε μακριά αυτή τη χαμένη φάτσα. Σώπα λίγο. Το κεφάλι. Τιτάνια, πες να παίξει μουσική και να βυθίσεις ενάρκεια αυτό το πέντε της αισθήσεις. Τον ύπνο τους μαγεύστε. Όταν ξυπνήσεις σκοτώσα πριν, ακόμη θα την κρίσεις. Τα χέρια σου, Βασίλισσά μου, εμπρός. Είναι δικός μας αυτός ο χορός. Πιο δυνατά να κάνει ένα σχέδιο το κόμμα που κοιμούνται αυτοί οι πέντε. Τώρα οι δυο μας, σε φιλία νέα, μεσάνυχτα στο σπίτι του Θησέα. Να το ευλογήσουμε με ένα χορό, να είναι χαρούμενο και καθαρό. Και εκεί θα τελεστούνται κρυστά όλοι οι γκάμποι στον αγάπη στην πιστά. Βασιλιά, γεια σου! Να, ο κορυδαλός ξυπνά! Ήσυχα και σιγαλά, πάμε εμείς από σκυλά, κάθε ίσχυση της νυχτός. Και πετώντας πιο γοργή, και από το φεγγαριού το φως, φέρνουμε γύρω τη γη. Και πετώντας, πες μου τι, έγινε τη νύχτα αυτή και κοιμόμουν πλάι σε αυτούς τους ανόητους μορτούς. Κάποιος να βρει το δασοφύλακα. Τελείωσε η γιορτή μας. Ξημερώνει. Τώρα μπορεί η αγάπη να απολαύσει τη μουσική που κάνουν τα σκυλά. Ελευθερώστε το κυνηγή και βρείτε μου τον δασοφύλακα. Έλα, Βασίλισσα. Ας ανέβουμε στο λόγο και ας απολαύσουμε από εκεί γαυγίσματα και δηλάδες συγκεκριμένα σε μια μελωδική μουσική. Θυμάμαι μια φορά σε κάποιο άσο της Κρήτης, όταν ο Ηρακλής και ο Κάθρος τρίμωξαν στο κυνήγι. Μια κούτσα με τα σπαρτιάτικα λαγωνικά τους. Δεν έχω ακούσει όρη πιο άκρες ομορφιάς. Νερά, οι γύρω τόποι, όλα τα γύρω τοπία ενώθηκαν σε μια κοινή κραυγή. Τόσο μελωδική παραφωνία και πάντα γλυκύτερο από αυτόν δεν έχω ακούσει. Εδώ κοιμάται η κόρη μου, καλά μου άκουγα. Και αυτός γίνει ο Λύσιμος. Και ο Δημήτρης. Και η Ερμίδα. Και η
ξύπνησα νωρίς για να γιορτάσω και μόλις έμαθα τι ετοιμάζουμε, ήρθαν για να τιμήσουμε την τελετή μας. Μα πες μου, Αγγέλα, σήμερα δεν είναι να μας πει μία φροντιαλέγη. Σήμερα, ναι. Πείτε στους κυνηγούς να τους ξυπνήσουν με τα τύμπανα. Καλή σας μέρα, φίλοι μου. Εγώ ήξερα πως η γιορτή του Αγίου Βαλεντίνου έχει περάσει. Τώρα βρήκανε τα πιτσουνάκια μου να ζευγαρώσουν. Συγγνώμη από το αυτό. Σηκωθείτε, παρακαλώ. Εγώ ξέρω πως εσείς οι δύο είστε εύθροι και δίζελοι. Τι έγινε, λοιπόν? Ναι, Αρχοντά, τι να σας πω. Δεν ξέρω. Λες και είμαι ίσως έξω στον οίκο, ίσως μέσα. Τι να σας πω, τορκίζομαι. Δεν θυμάμαι πώς είναι εδώ. Αλλά νομίζω κάτι θυμάμαι όντως. Είχαμε πει με την Ελένη, να γράφει την ταινία, να βρεθούμε στο δάσος. Φτάνει. Φτάνει πια. Καλό τον νόμο. Να πέσει ο νόμος στο κεφάλι. Θα το έσκαγαν οι θα ακούς. Θα τους έκανα για να μας κλέψουν. Εσένα τη γυναίκα σου και εμένα την κατάθεσή μου. Στην κατάθεση που θα δώσεις σε εσένα. Η Ελένη Αφρικά μου αποκάλυψε τα σχέδιά τους. Το λόγο, θα έρχονταν στο δάσος. Τρέλασα να τη θυμώ, ήρθανε. Και πίσω μου η Ελένη. Όμως, μια δύναμη είναι. Κάποια δύναμη θα ήταν και η αγάπη μου για την Ερμία, έλυσε σαν τα γιον. Αυτή που χαίρεται τα μάτια μου να βλέπουν μοναχά είναι η Ελένη. Είναι ωραία οι ρεστές. Είχε αγαθή σας μάζεψε εδώ. Όμως για αυτά θα μιλήσουμε άλλη ώρα. Αγία, πρέπει τη θέληση σου να πνοήσουν. Γιατί σε λίγο, στο ναό μαζί θα ενωθούν και αυτά τα δύο ζευγάρια με τα αιώνια δεσμά του γάμου. Και αφού μας βρήκε το ξημέρο, μας αφήσουμε το κυνήγι. Εμπρός λοιπόν, όλοι για την Αθήνα. 3 με 3 να σμιγούμε κάτω από το βλέμμα της γιορτής. Είναι πολύ. Πάμε. Πόσο μικρά και προσγειώριστα μου μοιάζουν όλα αυτά. Σαν μακρινιών και βουνών πίσω από τα σύννεφα. Έτσι κι εγώ. Σαν να έχω διπλοπία, τα βλέπω να διπλά και τυπωμένα. Και εγώ τον Δημήτριο. Τον βρήκα σαν να βρίσκω ένα πετράδι. Δικό μου, μα χωρίς να είναι δικό μου. Πώς ξέρουμε ότι έχουμε ξυπνήσει. Είδατε κι εσείς πως ήρθε ο Λούκας και η Δούκισσα και μας είπαν να τις ακολουθήσουμε. Ναι, και ο πατέρας μου. Πολύ. Και είπε να πάμε όλοι στον ναό. Άρα, είμαστε ξύπνοι. Ελάτε, πάμε στον δρόμο και ας διηγηθούμε τα παιδιά μας. Όταν μια τάκα που φωνάξετε με να βγω, βγαίνω στο αγγελικέ που πήγαμε. Μα πού πήγα? Πετροσφίνα, Σουράβλη, Αλφάδη, Δαλόνι. Φύγαν και με αφήσαν εδώ να κοιμάμαι. Κι είδα ένα όνειρο. Μα ποιος μπορεί να πει τι όνειρο είδα? Μου φάνηκε πως ήμουν. Μου φάνηκε πως είχα. Μα θα είναι τρελός μισός άφησε να πει τι μου φάνηκε πως είδα. Θα βάλω τον Πετροσφίνα να γράψει μια μπαλάντα για το όνειρό μου. Και θα λέγεται το όνειρο του πάτου. Γιατί το όνειρό μου δεν έχει πάτο. Τι έγινε? Πήγατε στο σπίτι του Πάτου. Δεν γύρισε ακόμα. Ούτε φωνή, ούτε ακραίος. Σίγουρα μετακομίστηκε. Αν δεν έρθει, πάει το έργο. Χάλασε. Πώς θα περπατήσει χωρίς αυτόν, μπορεί? Αδύνατον. Δεν υπάρχει άλλος σε όλη την Αθήνα που να μπορεί να παίξει πείραμο. Μόνο αυτός. Ναι, έχει απλά το καλύτερο μυαλό από όλους τους μαστόρους της Αθήνας. Ναι. Και το καλύτερο παρουσιαστικό. Με την γλυκιά του τη φωνή είναι πολύ ειδονικός. Ιδανικός πρέπει να λες. Ιδανικός. Φέρτε, κύριε. Να τη λέω, παιδιά. Μα το Δία και την Ήρα θα μας παρεξηγήσουν. Πάει αλλού. Συνάδελφοι, ο Δούκας έρχεται εδώ με ναό. Και είναι και δύο-τρεις άλλοι κύριοι και κυρίες, παντρεμένοι κι αυτοί. Αν είχαμε προχωρήσει με την παράσταση, τώρα θα κάνουμε την τύχη μας. Αχ, αυτός ο Πάτος καλή τώρα. Α, τέτοιο μεροκάματο. Πού θα το ξανάρθει στη ζωή? Δεν θα έφευγε από εδώ με λιγότερο από μεροκάματο. Αν δεν του έδινε ο Δούκας ένα ολόκληρο μεροκάματο για να παίξει πείραμο, εμένα να με κρεμάσει. Το άξιζε και με το παραπάνω. Ένα μεροκάματο για τον πείραμο ή τίποτα. Πού είναι τα γόρια μου? Πού είστε μωροί ψυχούλες? Πότε! Δεν το πιστεύω! Τι υπέροχη μέρα! Τι ευλογημένη ώρα! Συντρόφια, έχω να σας πω πράγματα και θάματα. Αλλά δεν
μου παίρνετε κουβέντα. Άρα θα σας τα πω μωρέ, ακριβώς όπως έγιναν. Σ' ακούμε γλυκέ μου πάτε. Δεν σας λέω τίποτα. Το μόνο που έχω να σας πω είναι ότι ο Δούκας σηκώθηκε από το τραπέζι. Τα τελευταία νέα θα μας καλέσουν απ' έξω. Εμπρός λοιπόν, όλοι στο παλάτι. Για καλό ή για κακό, η θύσβη ας φορέσει καθαρά εσώτα. Και αυτός που πέσει τα λιοντάρι να μην κόψει τα νύχια. Και πάνω απ' όλα φίλτα τη θεατρίνη. Να μην φάτε κρεμμύδι ούτε σκόρ. Σκέτο το κόκκινο. Αν η ανάσα μας βγαίνει γλυκιά, να είστε σίγουροι πως θα μας πούν ότι η κομμωδία μας βγήκε γλυκιά. Άντε μπρος, φύγαμε. Παράξενα φυσικά όσα λένε ερωτημένοι. Πιο παράξενα από ό,τι αληθινά. Είναι για γέλια αυτές τις αχλαμάρες, τα εξωτικά και τα παραμύθια. Ποτέ μου δεν τα πίστεψα εγώ. Όμως η ιστορία, όπως την είπα, με όλες τις λεπτομέρειες, το πόσο έχει μαζί μαγεύτηκα, πόσο ωραίες είναι η πλάτη, μαρτύρει για κάτι πιο απτό από μια απλή ερωτική φαντασιοπληξία. Κάτι που έχει συνοχή αλήθειας, παρότι αλόκοτα θα γνωστό. Να, έχουν τη ερωτευμένη μας. Μέσα στην καλή καρά μου. Καλή μου φίλη. Πάντα χαρές. Πάντα και το πιέζεσαι. Να και εγώ. Και ακόμη πιο πολλές στα βήματά σας, στο τραπέζι σας και στο κρεβάτι σας. Φωνάξε το φιλόσοφο. Παράγοντας δεν ξέρω. Τι μας έχεις απόψε για εμάς και ένα κονσέρτο. Να θυμάσαι να κομμένεις αυτή τη λίστα και να διαλέξεις με συλλόψη. Για τα προμαχία. Την τραγωδία Αθηναίους με τη συνοδεία άλλα. Δεν νομίζω. Τα όρια των βαρκικών μενάδων. Αυτό το έργο είναι πάρα πολύ παλιό. Η σύντομη ματρόσεκτη σκηνή του νερού πύραμου και της θύσης. Σύντομη και ματρόσεκτη. Τι γίνεται εδώ. Είναι ένα δράμα, καμιά 10 λέξεις όλες και όλες. Ό,τι πιο σύντομο έχω ακούσει. Αλλά είναι και 10 λέξεις πιο μακρύ από τον τέτοιο. Γι' αυτό το κάνει μικρόσωπο. Και είναι τραγικό, γιατί πήραμε σε αυτό το ταμείο. Στην πρόβα όταν το είδα, ομολογώ, στο μάτι μου δεν έκανε σαν βρύσες. Μα δάκρυ και φεδρό, δεν έφυγε άνθρωπος που έσπασε με στα γέλια. Και τι είναι αυτό που παίζω. Κάτι χειρότερο σε την Αθήνα, με δάχτυλα χοντρά. Ποτέ ως τώρα δεν έκανα κάποια κλιματική εργασία. Τώρα κατεμόνισαν σκληρά την άπλεγη του μήνυ και όμως το έργο που θα τους υποστηρίξει. Και θα τα ακούσω. Όχι, κοντά μου, δεν είναι αυτό για εσάς. Το είδα όλοι, είναι ένα τίποτα. Ένα τίποτα και τίποτα άλλο. Εκτός αν βρείτε εσείς κάτι της εξηγίας σας, στον τραπεζισμό μας έχει κάτι ξανά και το φυλάκι για εσάς. Θα το δω αυτό το έργο. Κάτι φροντισμένο με απλότητα και σέβος. Δεν μπορεί να στραβώ. Εμπρός λοιπόν, πες στο πλησιάσου. Και εσείς κυρίες μου στις θέσεις σας. Δεν θα τα πω να βλέπω κι άλλα πάρει στους ώμους του πλαφών και να πεθαίνει ο κόσμος κάνοντας τη δουλειά του. Δεν θα δεις κάτι τέτοιο δουλειά. Είπε δεν κάνουμε τίποτα καλά. Τόσο καλύτερη εμείς να πούμε ευχαριστώ και τον τίποτα. Όπου αυτοί παρανοούν, εμείς κατανοούμε. Και αυτό, τη δική μου γνώμη. Άρα, και απλότερα στο λίγο τους μιλάνε πιο πολύ. Αν θέλει χάρη σας, ο πρόλογος είναι στη θέση. Τις πλησιάζω. Κι αν σας προσβάλλει το έργο μας, σκεφτείτε πως ήταν από πρόθεση. Καλή την τέχνη μας εδώ να μην τη δείτε, σαν μια ακόμα προσβολή. Αυτή ήταν του τέλους μας η αρχή. Η αρχή. Πείτε πως ήρθαμε εδώ με το στανιό. Δεν ήρθαμε να δώσουμε χαρά σε εσάς. Για να μην πείτε φεύγοντας από εδώ πως μετανιώσαμε πικρά. Οι ηθοποιοί είναι έτοιμοι να βγούνε και όσα δεν ξέρετε θα σας τα πούνε. Τούτος εδώ, δεν τα πάει πολύ καλά με τη στήριξη. Ποιος είναι επόμενος? Φιλομαθέστατη, αν απορία γεννά σε εσάς το έργο που θα δείτε, πολύ σωστά κάνετε και απορείτε. Την αλήθεια θα δείξει η ιστορία. Και για να ξέρετε, αυτός εδώ ο νέος είναι ο πύραμος. Και εκείνη η όμορφη κυρία είναι βεβαίως η Θύσβη. Αυτός εκεί με τον Ασβέστη παίζει τον τοίχο. Τον τοίχο των αχπίων που χωρίζει τους δύο εραστές. Μα μέσα από τη ρογμή του αυτοί οι δύο ενώνουν δύο καρδιές ψιθυριστές. Τίποτα όσο το παράξενο. Αυτός εκεί με το φανό, το σκύλο και το θάμνο παριστάνει τη φεγγαράδα μας. Δεν το έχουν τροπεί οι δύο ερωτευμένοι να
να συναντιούνται κάτω από το φως του φεγγαριού στο πνήμα των ηλισίων, ο έρωτας είναι που τους κάνει. Κι αυτό το αιμοφόρο κτήνος. Ο Λέων με το όνομα! Όταν τη νύχτα η θύσβη φτάνει πρώτη και τρομάζει, η μάλλον την κατατρώμαξε μέχρι αηδίας και τρέχοντας της πέφτει και μανδύας. Τον βλέπει ο Λέων αισχρό στο χώμα και τον μασά με ματωμένο στόμα. Αμέσως θα έρθει ο πύρρος. Ωραίο και δεν με παλικάρι. Θα βρει το μανδύα της θύσβης σκοτωμένο, εμόθυρτο, με λάμα κοφτερή σπαθιού, χτυπάει το θωραλέο στήθος, στήθος Θεού, με ρωμαλαίο ήθος. Κι η θύσβη που στον ίσιο περιμένει μιας παρακείμενης μουριάς, τη λάμα τραβάει από το τραύμα και πεθαίνει. Για όλα τα υπόλοιπα εμβάμα, η φεγγαράδα, ο τείχος και ο Λέων, μαζί τους και το ζεύγος των μοιραίων άτυχων ερασχών, προς το παρόν θα τα αναπτύξουν όλα διαμακρών. Σε αυτό λοιπόν το ειδήλιο της Φρίκης, εγώ που το όνομά μου είναι Φρίκης, ήρθα για να πιστέψετε ότι κάνατε τοίχο. Ένα τοίχο που έχει πάνω μια τρύπα διαπέρι ή μια ρογμή. Και μέσα από αυτή, παράνομα οι δύο ερωτευμένοι ψιθύριζαν συχνά αγάπης μυστικά. Πέτρα, Σοβάς και Ασβέστης πάει να πει ο τοίχος είμαι εγώ. Και η οποία αυτή είναι εδώ η κατέρωτα. Από έρωτα ψιθύριζαν οι δύο περιδέοι ερωτευμένοι σε αυτή την τρύπα, την καταραμένη. Εύκολο το Σοβά, θα το βρεις. Διευθύνω, Σωτικία, δεν έχω ακούσει να βάζει. Κάντε ησυχία. Το πήρα μπροστά προς τον τοίχο. Ω νύχτα βλοσιρή και μαυροφόρα, νύχτα που πέφτεις από τον ουρανό, όταν δεν είναι μέρα και στη χώρα νυχτώνει. Νύχτα ο νύχτα λίμωνο, αλίμωνο με μένα, δεν θα έρθει μου όπως μου έχει υποσχεθεί. Και εσύ τύχε μου καλέ, δείξε μου τη σχισμή σου μια στιγμή. Καλέ μου τύχε ευχαριστώ, τον βία να έχεις μπροστά σου παντοτινά. Μα τι βλέπω, θύσβη πουθενά. Είχε κακέ, που μια χαρά ευτυχία δεν μ' άφησες να δω. Ανάθεμα της πέτρες για αυτή την κοροϊδία. Νομίζω ότι ο τοίχος, αφού έχει συνείδηση, πρέπει να σβήσει, να βρίσει κι αυτός. Όχι έρχοντα μου καθόλου, δεν αυτή την κοροϊδία είναι για να βγει θύσβη. Κοιτάξτε τώρα που θα γίνει όλο όπως πρέπει για αυτή την κοροϊδία. Αντίχε μου, καλέ. Πόσες φορές δεν μ' άκουσες να κλαίω την καημένη που με έχεις χωρισμένο από τον πείρα. Πόσες φορές έχει γίνει και ένα σέλι να δεν φιλώ την πέτρα σου την αργολογημένη με τρίχα και σου έχεις την πείρα. Μα τι βλέπω, μια φωνή. Πάω μέσα στη χαραμάδα, το πρόσωπο της θύσης μου να ακούσω. Θύσβη! Είσαι αγάπη μου θέλω. Θαρίσει δεν θαρίσει, είμαι εξοχότης ο εραστής σου, που πιστός σου μένει όπως ο Λέμανθρος. Κι εγώ η Ελένη, πιστή κι αυτή μέχρι το θάνατό της. Του ακέφαλου η πρόκρισε για μένα. Ό,τι αυτός για αυτή κι εγώ για σένα. Να φύλαμε την τρύπα ένα. Πάω στα ηλίθια να σε περιμένω. Θα ζω, είτε ζω είτε πεθαίνω. Έτσι έπαιξε το ρόλο μου εσύ. Τώρα μπορεί να αποχωρήσει ο τείχος. Τόσες χαζομάρες δεν έπρεπε να ακούσει. Η δουλειά είναι νυχτή. Ένας άνθρωπος και ένα τετάρτη. Κυρίες μου, σας γεμίζει φρίκι και ένα θηριώδες τόσο γαμωτή που ακούσατε να τρέχει στην αλέα, η ευαίσθητη καρδιά σας θα παγώσει όταν βρυχάτε ο Λέωνης αλέα και ο τρόμος του θα σας κατατροπώσει. Γι' αυτό πρέπει να ξέρετε επιπλέον ότι ως αλφάθης υπηπλοποιός είμαι απλό το Μάρι και όχι Λέων. Γιατί αν ήμουν λέω αληθινός και αγρίευος αλέων, σας το δώματος εγώ θα έπρεπε να κλαίω. Τι πράζω, και με δεν έχει συνείδηση. Ό,τι καλύτερο έχω δει σε ζώα. Ας ακούσουμε το φεγγάρι. Με το φανάρι τούτο που κρατώ, θα παραστήσω το μισό φεγγάρι, ψηλά με το διπλό του κέρατο, και εγώ τον άνθρωπο μέσα στο φεγγάρι. Έπεισα πια με αυτό το φεγγάρι, δεν γίνεται να αλλάξει. Αν κρίνοντας που πυροβόλησε τον άνθρωπο, μάλλον δεν στη χάσω. Αλλά
Συνέχισε, φεγγάρι. Εγώ το μόνο που έχω να σας πω είναι ότι αυτό το φανάρι είναι στο φεγγάρι, εγώ ο άνθρωπος πάνω στο φεγγάρι και ότι αυτός ο σκύλος είναι ο σκύλος μου. Ησυχία. Έχετε ηθήσει. Να τα αλήθεια. Πού είναι ο καλός? Άρα! Το ηθοποιείο. Και εξυφανίστηκε. Σε ευχαριστώ, Ελιόλου, στο φεγγάρι που φεύγεις με το χρυσό να κτίδωσε τη χάρη. Μα τι τρόμος και τι τραγωδία! Πώς υπομένω να βλέπω βουτυγμένο στο αίμα τούτο το μανδύα. Σε καλό που το λυπάμαι τον ανθρωπάτη. Γιατί να πλάσεις φύση το λιοντάρι που τον αγνό μου βίασε ανθό. Κύλησε δάκρυ κύλα και εσύ ξύφος μου μίλα του πυρά μου χτυπώντας το βυζί. Χτύπα τα αριστερό, χτύπα και το δεξί και σταμάτα το χορό μιας καρδιάς που πια δεν ζει. Πεθαίνω, πεθαίνω. Εδώ, έρθω. Γλώσσα μη βλέπεις πια. Φύγε, φεγγάρι. Γεια. Εγώ τώρα είμαι νεκρός. Ένας νεκρός. Πώς γίνεται να φύγει η φεγγαράδα πρώτου γυρίσει θύσπη και πριν τον εραστή της? Θα τον βρει με την αστροφενιά. Κοιμάσαι, τέρι μου. Αχ, περιστέρι μου, πέθανε. Μίλα μου, με σηκώσου. Μιλάς, δεν μιλάς. Βουβούς κατρακυλάς. Ένα τάφο σπιτικό σου. Λευκά σαν κρίνα χείλη. Μην του λες σαν στα φίλη. Μα γλερώνια, θα σας χάσω. Αχ, τίποτα δεν μένει. Δεν είστε ερωτευμένοι. Μα και έχει περάσει να σας κράσω. Ελάτε, οι φοβερές 3 μοίρες αδερφές. Με μελεχράκια ουσιάραστη. Βάψτε τα χέρια σας στο αίμα, αφού τη μεταξέλια κόψατε τη ζωή στην κλωστή. Γλώσσα μου, ούτε λέξη. Σύφος ποιος θα σε ψέξει. Μες στην καρδιά μου τσάλι κρύο. Φίλοι μου λατρευτείς, η Θύσπη τελευταία. Αντίο, αντίο, αντίο. Και έμεινε τείχος του φεγγαράτη και να θάψει. Όχι, αρχοντά μου, καθόλου. Ο τείχος ήταν που χώρισε τους πατεράδες τους. Τώρα θα θέλατε να ακούσετε τον επίλογο ή να δείτε μια ωραία υπόκληση. Όχι, φίλο, κάντε τη χάρη. Και δεν είναι ανάγκη να απολογίσετε για το έργο σας. Επρόκειται να τον έχετε την υπόκλησή σας. Ο γιο! Τα κρεβάτια σας. Για 15 μέρες σαν κι αυτή, κάθε μας νύχτα, αν και γιορτή. Έλα πολύ. Πάμε για να έρθει. Το βράδυ θα γίνει κακομοίρα. Τώρα, πεινασμένο χέρι και βρεχάται στο λιοντάρι. Και ο Γροσλίκος στέλνει το λιαχτό του στο φεγγάρι. Και εμείς, τα πνεύματα της γης, η ίσκη που χτυπήσει κάτι στα δαιμόνια εμείς. Όπως τρέχουν τα λογάρια πίσω από τα αρματάκια, μετά από τον ήλιο μακριά και σκοτάδια κυτρινά, σαν αντανόμια. Τώρα είναι και για μας, ώρα γέλη και χαράς. Και θα πρώτος να ευλογήσω το άγιο σπιτικό. Να μην ακούσει ποντικό και τη σκόνη από πίσω από την πόρτα να σκοπίσω. Φέρτε φως για να ξυπνήσει η φωτιά που πάει να σβήσει. Το σπίτι απαλά, όλα να φέρω πολλά. Κάθε εξωτικό, ελαφρύ σαπουλάκι στο κλαρίνα χοροπηδάει. Ελάτε και μαζί μου τραγουδάτε. Με τσακίσματα και τρίλιες του χώρου μας χαρές χίλιες. Να κυλάς τη γλώσσα πρώτα, κάθε συλλογή και νότα. Χέρι-χέρι μερικά και όμορφα σαν ξωτικά, μες στον κύκλο τραγουδίστε και το σπίτι φταίει
την ώρα που θα φέξει κάτι εξωτικό να τρέξει μέσα σε όλο το παλάτι. Και τον ηθικό κρεβάτι, εμείς οι δυο μαζί δεν το ευλογήσουμε. Να είναι τυχερό και να ευτυχήσει ο καρπός που θα γεννήσει. Και ποτέ η φύση το στίγμα της να μην αφήσει τα παιδιά της. Τώρα, με δροσιά λιασμένη, σε λιβάδια συναπμένη, να ρατήσετε παντού κάθε κόρφη του σπιτιού. Να έχει κάθε ευλογία και στον νοικοκύρη ευτυχία να έχει τύχη και καλήνη και στον κόσμο όλο ειρήνη. Ελάτε τώρα, μην αργούμε και πριν φέξει θα βρεθούμε. Και έτσι σας καληνυχτίζω. Και επειδή φίλους σας νομίζω, σφίξτε τη ρομπέ το χέρι κι όλα θα τα καταφέρει.